Νίκο. Εσύ, να, εδώ τώρα φαίνομαι τέλειος, τσίλικος. Με 80.000 ISO φαίνεσαι, Νίκο. Έτσι. Τι κάμερα έχεις, Πέτρο? Την καλύτερη. Είμαστε στη μέση του πουθενά, θα πάμε να φάμε τώρα. Δεν είμαστε στη μέση του πουθενά. Δεν θα τους πούμε που είμαστε. Είμαστε στην Καλαμαριά. Είμαστε incognito. Θα πάμε να φάμε. Να είμαστε στο πλάνο, ναι. Τι Τώρα, λέει? Τώρα πρέπει να έρθεις πιο κοντά. Εμείς θα έρθουμε πιο κοντά. Γιατί, τώρα πρέπει να είμαστε ανοιχτοί. Γιατί αυτή την απόσταση είχαμε. Λοιπόν, καινούργια καμεραμάνη. Λοιπόν, καμεραγούμενη. Τι ήθελα να πούμε? Κάνουμε σήμερα σεμινάριο βιντεοληψίας και παράλληλα vlog. Λοιπόν, δεν έχουμε θέμα. Θα πάμε να φάμε, δεν έχουμε θέμα. Θα πάμε να πιούμε κανένα τσίπρο. Δεν ξέρω, θα πάμε να πιούμε κανένα μπύρα. Θα δούμε, δεν ξέρουμε. Έχει μια ταβέρνα εδώ πιο κάτω από το σπίτι μου. Πάμε εκεί να φάμε. Θα φάμε. Θα πούμε βλακίες. Όπως πάντα. Θα είναι ωραία. Δεν έχω άλλο να πω. Η άλλη πίσω κοροϊδεύει, έτσι. Ναι, δεν πειράζει. Επειδή μιλάμε με παύσεις. Λες και πάθαμε εγκεφαλικό. Στο μοντάζ να στρώσεις. Θα πάμε. Θα πιούμε. Ναι. Λοιπόν, ο Πέτρος ήρθε. Η κάρτα γραφικών και τα χρώματα είναι ένα. Έχουμε βάλει φωτογραφία στο Instagram. Όχι, θα τα πούμε πιο μετά αυτά. Γι' αυτό. Και τώρα πάμε να φάμε. Ακολούθα μας. Αυτό, μα δεν κατάλαβες. Ακολούθα μας. Έλα αγάπη. Αν δεν κατάλαβες, ήταν η εισαγωγή για vlog. Άντε, γεια. Ναι, για. Αεροπλάνο. Όπα, θα με πατήσουνε. Την κυρία με την πενίζηλη κάνει έτσι. Δεν υπάρχει κανείς δίπλα. Δεν θέλω. Δεν υπάρχει κανείς δίπλα. Δεν θέλω. Αντί να σχόλησε με μένα. Πες τη μαλακή που θες να πεις. Λοιπόν, το μαγαζί λέγεται Αλκιονίδες. Και πρόσεξα, δεν το φίλε. Δεν είναι μια απλή ταβέρνα. Λέει ότι είναι μεζεδοταβερνοκαφενείο. Άρα μπορείς να έρθεις εδώ από το πρωί στο βράδυ. Τι? Από το πρωί στο βράδυ μπορείς. Ναι, μα θα δεις για καφέ, θα κάτσεις για μεσέ και μετά θα κάτσεις να σκάσεις. Μήπως το κάνει κλαμπ μεζεδοταβερνοκαφενείο. After! Και δεν θα φύγεις ποτέ από εδώ. Και επίσης το κρασάκι γαμάει. Άντε, γεια μας. Τελικά δεν παίρνουμε τσιμπορό, παίρνουμε κρασί. Αυτό, Νικό. Πες και εσύ να πεις κάτι. Ναι. Εγώ πίνω κρασί γιατί δεν αντέχει. Ωραία φίλε, γιατί το balance το έκανες? Ποιο balance? Το balance δεν το έκανες, το κάτι balance. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πάλι κόρο κορέξω να κάνω. Έχει την εντύπωση ο Πέτρος ότι εγώ καταλαβαίνω πράγματα. Δεν ακούγεις πια αεροπλάνο. Άτο. Το vlog σήμερα είναι αεροπλάνα να περνάνε. Τι θα λένε, μιας και είσαι στην Καλαμαριά, περνάνε αεροπλάνα κάθε. Τι θα λένε μερικοί στα σχόλια από κάτω? Α, είστε κοντά στο σπίτι μου. Στάνταρ θα έχει κάνει δύο σχόλια. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας βλέπει κάποιος από την περιοχή. Εμένα μια φορά με είπε ένας, σε είδα λέει, κοντά στο Μασούτι στο bowling λέει. Φίλε μου, πάντως εγώ είδα ένα παλικάρι προχθές, σε έκανα ένα γεια. Πήγαινα για καφέ εκείνη την ώρα, δεν επικοινωνούσα με τον πλανήτη Γη. Είσαι τυχερός, τη μπλούζα τη Razer γνώρισα βασικά. Και μετά σ' άκουσα που χαιρέτησες. Δεν ξέρω το ατύχημα που σοκαρίστηκες. Σοκαρίστηκα και πίνω κρασί αντιτσίπουρο γιατί φοβήθηκα. Έφυγε μόνος από τον δρόμο, ήταν Need for Speed εντελώς το ατύχημα. Ήταν βλάκας. Πήγε προς την κίνηση. Κουνού πήρε μαλάκα. Δεν έχει σημασία τι έγινε, αλλά εγώ τρόμαξα γιατί ήμουν ακριβώς από πίσω. Μου ρούφηξε το αίμα. Αλλά οι εξομοιωτές που πέσω, παραλίγο να πέσω, αλλά δεν έπεσα, μου δώσανε την τεχνική να ανάψω κατευθείαν τα αλάρμ, να φρενάρω, να κάνω όσο πιο άκρη γινόταν, έτσι ώστε σε περίπτωση που είχα κι άλλον από πίσω μου που ήταν της ίδιας, να μην σε καρφώσει. Το ίδιο επίπεδο οδήγησης με αυτό που ήταν μπροστά μου, να αποφύγω το ατύχημα. Όχι, δεν ήταν κανένα. Όχι, δεν ήταν, αλλά ήθελα να το αποφύγω. Ήμουν προκατηλημένος. Ευτυχώς δεν έπαθε τίποτα άνθρωπος. Τα μάξι το έκανε λίγο μπύλες γύρω-γύρω, το κρατσούνισε. Και ευτυχώς δεν καρφώθηκε σε εκείνο το σμαρτάκι το καημένο. Το οποίο το μόνο που θέλει να κάνει είναι να κινείται στην πορεία του. Δεν σου πάρει κάποιος πήρε φάρνα ο άλλος μπροστά? Όχι, δεν γινόταν να πάρει, ήμουν από πίσω. Αφού σε προσπέρασε. Με προσπέρασε πριν πολλή ώρα. Εγώ φοβήθηκα μην έρθει από πίσω κανένας και με καρφώσει ενώ πατούσα φρένο για να μην πέσω πάνω σε αυτόν που έκανε τετακέ. Που κόβαν την ανάσα. Παιδιά, προσοχή, κυκλοφορούν μαλάκι στον δρόμο. Τι μου δείχνεις? Α, οι παιδιά εκεί πάνω έχουν Χριστούγεννα, κοιτάξτε εδώ. Ό,τι να είναι. Ωραία φίλε. Μανιτάρι και μελιτζάνα. Ωραία φίλε. Είναι τόσο δάμετο συμπάθειο. Τόσο δάμετο συμπάθειο. Είναι... Μέτρησέ το. Βγάλε μέτρο, Νίκο. Δεν έχω μπανάνα. Ντομάτα κρεμμύδι στη σχάρα. Ωραία φίλε. Ωραία φίλε, πού είμαστε? Ντομάτα και κρεμμύδι στη σχάρα, μαλάκα.
Με το κεφάλι θέλω να μπω εκεί μέσα. Κάτσε, κόψε το λίγο, το ζουμάκι. Όχι, πήγε στην μουστάρδα. Bit bites. Ξέρω, το βλέπετε μεσημέρι. Μερικοί μπορεί να έχετε φάει τώρα. Καλή σας όρεξη. Δεν έχουμε φάει. Γιατί, μία ώρα δεν βγαίνει το vlog. Ναι, μία ώρα. Πολλοί έχουν ξυπνήσει. Πρωινό τώρα είναι, πιο πολύ το πρωινό. Ή περιμένεις να πάει 2-3 να φας μεσημεριανό. Σωστός. Γιατί τώρα σε σωστές ώρες. Σωστός. Αν αυτή τη στιγμή μας αμπουκώνεις μπροστά στην οθόνη, είναι snack, δεν είναι φαγητό. Κλείνω να φάω κι εγώ γιατί βλέπω πράγματα. Πού πήγαν τα πιάτα, ρε? Τα φάγαμε. Όταν παραγγείλαμε μας είπαν είναι πολλά. Εντάξει, ρε. Τα πήραν πλημμένα. Τι, να είμαι καθαρός που θα πάμε για μπύρες μετά. Προχθές στο live stream με ρωτούσε ο άλλος. Τι ρωτούσε? Λέει... Να είσαι καλά. Ναι, ρωτάει πού κοιμάσαι, λέει, στο κρεβάτι σου? Και του λέω όχι, στο πάτωμα. Και λέει τρως παντό από τη γυναίκα σου. Τέτοιοι είναι. Τέτοιοι είστε. Άντε. Σε λίγο θα πάμε για μπύρα. Κλείς την κάμερα, Νίκο. Εδώ νομίζω είναι καλά, είμαι καλά, Ωραία. Να σας πούμε για την κάρτα γραφικών. Ακούστε να δείτε για την κάρτα. Μέζε το ταβερνοκαφενείο. Να πούμε για την κάρτα. Μέζε το ταβερνοκαφενείο. Η κάρτα θα πάρει κανένα 2 εβδομάδες να βαφτεί αυτό το πέτο. Δεν είναι όπως τις δουλειές που κάναμε σε ένα βράδυ. Ακόμα ένα χρώμα και τελείωσε. Έχει δουλίτσα. Θα προσπαθήσει να κάνει κάποια πράγματα. Είναι 5 χρώματα, θα πάει το ένα πάνω στο άλλο. Κάτι πιτσιλιές, πήγαν ένα λογότυπο πάνω από... Γενικά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι καινούριο σε αυτό το project. Σκατά καινούριο θα είναι, αλλά τέτοιο πάνω. Θα χρησιμοποιήσει πάνω από 2 χρώματα. Ότι δεν ξέρω ακόμα πώς θα την κάνω. Σπάω το κεφάλι μου. Ναι, άστο να λέει, δεν ξεκίνησε ακόμα γι' αυτό. Έτσι λέει. Είναι μέσα πια στα χρώματα στα χέρια και να αρχίσει να βάφει. Πριν κάνει κάτι πάντα έτσι λέει και μετά το κάνει μια χαρά, οπότε δεν είναι το. Το πρόβλημα είναι ότι θέλει χρόνο να γίνει, οπότε επειδή σας είπαμε ήδη ότι θα γίνει giveaway κάρτα, μην αρχίσετε να βιάζεστε για το πότε θα γίνει giveaway. Ναι, έχω εκπαιδεύσει, λέω, είδες. Ναι, έτσι δεν θα κουνιέται. Σταθερό, έτσι. Σούζα. Και αυτό, θα κάνετε λίγο υπομονή. Εμείς θα κάνουμε άλλα πράγματα ενδιάμεσα. Μπορεί να σας έχουμε και εκπλήξεις ενδιάμεσα, χωρίς giveaway. Μπορεί να κάνουμε κανένα μπανάκι. Ποιος ξέρει. Μπορεί για μια εβδομάδα να μην κάνουμε απολύτως τίποτα, να κλείσουμε το κανάλι. Για κάνε σήμα. Τι. Για να πληρώσουμε. Αν με κοιτάξουν, είναι βαθιά μες στα μάτια. Μας είδαμε. Να πω μάθημα. Το λογαριασμό που μας κάνει. The check is coming. Όποιος το ζητάει, αυτός πληρώνει, ξέρεις, εκατομμύρια. Έχω 3 ευρώ πάνω μου. Κάτι θα γίνει. Το βρήκα, ρε. Έλα, γράψα στην Google. Πληρώσεις το PayPal, παίρνετε. Γράψα στην Google. PayPal. Γεια. Είμαστε πάνω σε ταράτσα. Αύριο, Σάββατο. Είμαστε σε μεταράτσα. Τι κάνουμε? Κατεβαίνω. Πίνουμε μπύρα. Πίνω την πύρα της γυναίκας μου. Δεν την ήπιε. Κόλωσε. Το παλικάρι δεν τον είπες για λογαριασμό. Ναι, εδώ είναι, ρε, θα σε πω πόσο είναι. Κάτσε να σε πω. Το μαγαζί είναι διόρροπο, παιδιά, γαμάει. Είναι σε Καλαμαριάς, ο κέντρος Καλαμαριάς, απέναντι από την εκκλησία και είναι γαμάτι. Έχεις διαφημίσει, μιλάμε όπου έχουμε πάει σήμερα. Ναι, ρε φίλε, γιατί να μην είναι. Πού να έρθει η ώρα που θα παίρνουμε και λεφτά για διαφημίσεις, έτσι. Σε βλέπω να βαράς τατουάζ το όνομα του χορηγού. 3 και 3, 6 λέει. Λείπει ένα. Έχει κι άλλο, ρε. Α, είπα και εγώ. Τα δικά μας είναι 3. Όχι, αυτό είναι το από το προηγούμενο τραπέζι. Ναι ρε μαλάκα, σωστά λες. Αυτά είναι δικά μας. Να την πληρώσετε. Εγώ δεν πληρώνω. Είμαι ο δεν πληρώνω. 3 μπυρόνια και η απόδειξη λέει... Τι λέει? 3 μπυρόνια. 3 μπυρόνια. Η απόδειξη... 4 το καθένα. Ωραία. Αφού σε είπα 4. Κάνετε επαναλήψεις? Όχι. Όχι. Τα θέλαμε, αλλά... δυσκολευόμαστε. Πέρασε η ώρα με την κουβέντα βασικά. Τι? Τι? Να το κάνω κι εγώ, ρε, δεν έβλεπα. Τα κρατάω μαζί αυτά τα δύο. Ναι, εμένα μην μου φέρεις ρέστα. Να είσαι καλά. Πουτανιάρη. Νίκο.
Εμένα μου φέρεις ρεστά. Δίνει 50 άρικο, 20 και πληρώνει μια μπύρα 4 ευρώ και λέει μην μου φέρεις ρεστά. Αλλά έλα το βράδυ σπίτι μου όμως. Έλα τα πούμε το βράδυ. Απαράδεκτος. Γι' αυτό δεν είχαμε πολλά πλάνα από το σουαρέ, γιατί ήπιαμε και λέμε βλακίες. Αναλύσαμε τα πάντα. Ήταν μια βραδιά που δεν είπαμε πολλά πράγματα για gaming. Καλά το βάζω. Το μόνο που είπαμε ότι το Division έχει και τέτοιες ταράτσες που ήταν παλιά παράκια. Αλλά τώρα έχει την καταστροφή και δεν έχει ταράτσες. Πολύ σωστό. Οι ταράτσες δεν έχει παράκια. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Προχωράμε στην Καλαμαριά. Ναι, εμείς... Εκεί είναι η εκκλησία μας. Να αποφύγουμε παρεξηγήσεις. Εκεί είναι η εκκλησία. Εδώ δείξε με. Όχι, δεν πρέπει να ξέρω την εκκλησία. Δεν μπορώ να μην. Δείξε και εμένα. Για να αποφύγουμε τις παρεξηγήσεις, εμείς δεν αντιγράφουμε. Δεν πηγαίνουμε στην Περαία να κάνουμε vlog όπως άλλοι. Εντάξει, εμείς κάνουμε δικά μας μοναδικά vlog εδώ στην Καλαμαριά. Δεν είμαστε σαν εκείνους. Ήρθε από την Περαία να κάνει vlog στην Καλαμαριά. Ναι. Κοιτάξτε, έχουμε δέντρα εδώ. Κοιτάξτε, μέσα στο κέντρο της πόλης έχουμε δέντρα. Κοιτάξτε εδώ. Ζηλέψτε. Κάτσε να περάσω απέναντι να δείξω. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό το Χριστούγεννα το στολιάζουν με λιαμπιόνια. Λιαμπιόνια. Δεν μοιάζει και πολύ με κάτι. Τι? Έχει φως εδώ. Τσακάλι όμως, είδες. Τσακάλι. Έχουμε και καλύτερο κάμεραμαν από εκείνο το κανάλι που έφυγα πριν ότι δεν το αντιγράφουμε. Τους έχω χώσει όρους, αλλά τη γυναίκα μου, το γιο μου. Όπως είπαμε, αυτό το vlog δεν έχει θέμα. Λίγο είχε γιατί κάρτα λίγο. Είναι χωρίς θέμα. Ναι. Αυτά. Βασικά φάγαμε, ήπιαμε, συζητήσαμε για πράγματα τα οποία είναι επίκαιρα. Και μυστική θα κοιμηθούμε. Γιατί αυτά που φάγαμε τα έχουμε χωνεύσει ήδη. Οπότε... όχι, δεν θα το έλεγα. Δεν θα κοιμηθούμε ακόμα. Δεν θα τρώγεις ένα παγωτάκι τώρα. Λοιπόν, αυτό ήταν το vlog, παιδιά. Μικρό, όμορφο, συμπυκνωμένο. Βλακώδες. Όπως πάντα. Ναι. Είναι από αυτά τα vlog που δεν είχαμε τι να κάνουμε, γιατί δεν είχαμε υλικό για να κάνουμε κάτι. Αλλά εγώ είμαι αισιόδοξος ότι για κάνα 2-3 εβδομάδες τώρα θα έχουμε δουλειά. Θα έχουμε πράγματα να δείξουμε. Τι θα έχουμε, θα κάνουμε βίντεο. Έχω να βάψω την κάρτα. Έχει να βάψει ο Πέτρος την κάρτα και περιμένουμε και άλλα πράγματα. Πρέπει να βρω χρόνο να την βάψω. Φίλε, κοίτα που σε έφερα, ρε φίλε. Έχετε και στην Περαία, ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ. Στην Περαία έχω θάλασσα, ρε φίλε. Κοίτα εδώ, ρε φίλε. Κοίτα που σε έφερα, ρε φίλε. Η βόλτα. Περάμε πάνω από τη διάβαση, περνάμε πάντα. Με χτύπησε όχημα. Άσε να τον τραβήξω λίγο το... Ήσουν πολύ σεξι με αυτό που έκανε. Θα κάνω πως δεν υπάρχει κάμερα, reality show. Ήσουν πολύ σεξι με αυτό που έκανε. Είμαστε σε reality, από εδώ πάμε. Φίλε, σήμερα θα πάμε σε στούντιο μαγειρικής να φτιάξουμε τα νύχια μας. Τι μαλάκιες λες. Έτσι δεν κάνουν στα reality. Πάμε σε στούντιο μαγειρικής να φτιάξουμε τα νύχια μας. Ναι. Γιατί, δεν το έχεις κάνει ποτέ. Νυχόσουπα. Άρα πράγμα. Άμα δεν βάλεις νυχάκι. Εδώ έχει μπεμπέ ρούχα. Έχει βρακιά, φίλε, να δεις. Για πες το κατάστημα, είναι κάνω και αυτό μια. Ρόγα μη φάνη μόνο, να ξέρεις στο YouTube τις ρόγες πιάνει. Καλό, ξέρεις. Έλα, πού είσαι. Κοίτα, έχει μαγιό εδώ. Το κορίτσι είναι γυμνό εδώ. Θέλει... Δεν μ' αρέσουν εμένα αυτά τα μαγιό. Μη κρυώσει. Δεν μ' αρέσει. Να της το βγάλεις άμα φορά τέτοιο μαγιό. Δεν μ' αρέσει. Ούτε εμένα, τι... Σε παραλία γυμνιστών δεν θα πήγαινε καθόλου σε κανέναν αυτό το μαγιό. Σίγουρα. Θα μπορούσε να είναι λίγο πιο ροζ. Το ροζ πάντα είναι ωραίο. Σε παραλία γυμνιστών, Νίκο. Ναι. Αυτό είναι ωραίο, φίλο, όμως έχει και σπασουάρ. Αυτό τι είναι, ρε φίλε. Αυτό είναι για να σε βαράνε και να μην πονάς. Μαλάκα, τι είναι αυτό. Βαράτε με και ας κλαίω. Είναι string με φουσκωτό μπροστά. Τι. Τι. Σπασουάρ είναι, ρε. String με φουσκωτό. Σπασουάρ είναι, να φαίνεται πιο μεγάλος. Να μην στα σπάνε. Είναι πόσοι γυναίκες φοράνε αυτά τα σουτιέν τα ειδικά και φαίνονται πιο μεγάλα και για τους άντρες πλέον. Αν στερέψουμε από όνειρα. Αλίμονο. Αλίμονο να στερέψουμε από video games. Μπα, δεν θα στερέψουμε από video games. Τα video games βοηθάνε να αναπτυχθεί η οικονομία. Όταν οι εταιρείες οι οποίες τα φτιάχνουν βρίσκονται στην ίδια χώρα με αυτούς που τα αγοράζουν.
Οπότε στην Ελλάδα που έχουμε λίγους game developers, τι θέλει να πει δεν βοηθάει πάρα πολύ την οικονομία των game development. Αλλά έχουμε ωραίους game developers και βγαίνουν ωραία παιχνιδάκια. Μικροοικονομία και στη μακροοικονομία. Βέβαια, μακροοικονομία, να σας πω, τα πάντα τι ξέρω. Λοιπόν, θα σε πω εγώ ρε τώρα, θα σε πω. Θα σε πω τώρα εγώ. Ψηλέ, μονόδρομος, ψηλέ. Λοιπόν, πώς είναι το Excel? Αν ανοίξεις το Excel, έχει τις μακροεντολές. Αν βάζεις αυτές τις μακροεντολές δίπλα λεφτά, γίνεται μακροοικονομία. Είναι πάρα πολύ. Λεφτά, θα βάζω λεφτά και θα βγάζω λεφτά. Έχει tutorial στο YouTube. Α, μαλάκα, κοίταξε. Βρήκα λύση. Καλύτερη ρυθμισή. Όχι. Τι έχει η μας τραβάω και τους δύο. Πώς? Να, τις σκιές μας. Πριν. Τώρα χαθήκανε. Τώρα θα ξαναβγούνε. Να, ο Νίκος και ο Πέτρος. Πιο ψηλή είμαστε τώρα, σε σκιά. Η σκιά μου είναι πιο ψηλή από ότι είμαι εγώ. Αυτή τη στιγμή είμαι πιο ψηλό στο οριζόντιο παρά στο κάθετο. Νέο video game. Κούνια μπέλα. Κούνια simulator. Κούνια μπέλα 3D. Ωραία φίλε. Έχω να κάνω κούνια. Μαλάκα θα λύσω. Ωραία φίλε. Δεν σε κάνω. Δεν σε κάνω. Θα κάνουμε κι άλλο. Μαλακία. Νίτσα. Δεν το έκανα καλά, περίμενε. Δεν πήγα πολύ ψηλά. Πρέπει να φύγεις εδώ. Α, τώρα καταλαβαίνω. Όταν ήμουν μικρός ήμουν πιο κοντός, οπότε καταλαβαίνεις. Τώρα αυτό είναι πιο εύκολα στο πάτωμα. Καταλαβαίνεις, γι' αυτό το πιάνει. Μάλλον. Πάμε. Όλα καλά εκεί μέσα. Πάμε πριν έρθει η αστυνομία και μας κλέψει. Φακός με κοιτάει. Γραφή. Ο Φακός με κοιτάει παράξενα. Έλα στην μπαμπά. Πώς τη χαίρνα σου? Στα αρχίδια μας. Αυτό το έγραψα. Το έγραφε. Εκεί πάνω είναι ο ουρανός. Αεροπλάνο, Να ο ουρανός. Από την ώρα που νύχτωσα δεν έχω κοντά αεροπλάνο. Να και εκεί. Τι λες κάνει? Εμείς δεν τα ακούμε. Να πούμε το πρόγραμμα. Το vlog ήρθε στο τέλος του Πέτρου. Πρέπει να έρθει ο επιλόγος. Να μην πούμε πρόγραμμα. Άντε καλοκαιριάζει τώρα, δεν έχει πρόγραμμα. Είναι συμπεριγραφή το πρόγραμμα. Έχει πρόγραμμα δηλαδή, αλλά δεν σου το λέω. Για κανένα μπάνιο θα πάτε? Α, για μπάνιο. Όχι ναι. ακόμα. Όχι ακόμα. Έχει μεδούσες. Τον Αύγουστο. Ήταν να μην δουλεύω τρίμερα για την εμάθηση, αλλά τελικά γέμισε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Bye. Bye. Κλείσε κάπου. Έχει ένα κουμπάκι. Να τη μαλακία. Έλα, εντάξει, είσαι εντάξει. Κόψε τα κοίτα. Το έφερες ωραία όμως. Τώρα μπορείς να αναπτύξεις ταχύτητα και να απογειωθείς σιγά σιγά. Πέτρο, να ξέρεις. Πρέπει να πετάς συνέχεια. Το είχες. Πρόλαβες και 3 γρανάζια. Πέτρο. Πρόλαβες. Ναι, ρε φίλε. Σκότωσέ την τη ρουφιάνα. Σκότωσέ την, να πρόσεχε. Στο πόδι, φίλε. Είδες, δεν τον σκότωσε, τον τραυμάτισε. Έχω κάνει ένα gameplay, ρε φίλε. Πώς είναι, ναι, τα πας πάρα πολύ καλά, να ξέρεις. Δεν θα κάνω τώρα, Αφήστε μας να βγούμε έξω. Ρε φίλε. Μαλάκα. Φτάνει ρε φίλε, θα σκαρβαλώσει πάνω μου, δεν το πιστεύω. Είναι δυνατόν να τρέχουν τόσο πολύ? Με πυροβολάνε από ψηλά. Όχι, ανατινάχτηκε πράγμα. Όχι, δεν έπεσα. Use medikit, έπεσα. Όχι, ρε φίλε. Ήρθα, είμαι δίπλα σου. Περίμενε. Και Πέτρο έχει από δεξιά, έχει ένα. Πώς το λένε? Σε σηκώνω. Σηκώθηκε. Το ράμπο, ρε φίλε. Με αυτό τον έφαγα, με το crossbow. Νουμπάσε, λέω ο Πέτρος σήμερα. Νουμπάς. Ποιον νουμπάς πεθαίνεις?